αγαπητοί φίλοι στο Facebook και στο ίντερνετ, στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Είμαι ο Στέλιος Κατσαρής και είμαι σύμβουλος των Κυπρίων και Ελλήνων φοιτητών που σπουδάζουν στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Μαζί με τους συνεργάτες μου που είναι και αυτοί σύμβουλοι των Κυπρίων και Ελλήνων φοιτητών, είμαστε ακόμα σύμβουλοι όλων αυτών που θα σπουδάσουν στα πανεπιστήμια στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Το τηλέφωνο μας 99-427-689, το email μας help.meletes@gmail.com. Επαναλαμβάνω, 99-427-689, email help.meletes@gmail.com. Σήμερα θα σας διδάξω ένα μικρό δείγμα του μαθήματος Communicating with People, που είναι ένα μέρος του Management, μαθήματος που διδάσκεται στα πανεπιστήμια στην Κύπρο και στο εξωτερικό, σε όλους εσάς που σπουδάζετε Business Administration κλπ. Και φυσικά θα διδαχθεί και σε όλους εσάς που θα σπουδάσετε Business Administration κλπ. Να σας θυμίσω, γιατί το είπαμε και παλιά στο YouTube και στο Facebook, ότι τα μαθήματα θα αρχίσουν το Σεπτέμβρη, θα είναι προσωπικά ή ιδιωματικά, σε μικρά γκρουπ των 4 ή 5 ατόμων, και θα είναι στα ελληνικά ή αγγλικά για δική σας ευκολία, για να μπορείτε να μάθετε άνετα και αποτελεσματικά. Δεν θα χρειαστείτε βιβλία, θα σας δώσουμε όλες τις σημειώσεις στα ελληνικά είτε στα αγγλικά και θα σας τα εξηγούμε όλα με λεπτομέρειες για να μπορείτε να μαθαίνετε και να απολαμβάνετε το μάθημα. Εγώ διδάσκω Management, Strategic Marketing, International Marketing, Marketing Management και κάποια άλλα μαθήματα λόγω των ειδικεύσεων Marketing, Management και Business Administration που έχω. Σπούδασα στο University of Strathclyde, by the way, που είναι ένα από τα κορυφαία 20 ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Οι συνεργάτες μου, όπως τον Ανδρέα, τον Παναγιώτη και τον Λούκα, σπούδασαν σε πανεπιστήμια της Ευρώπης όπως Nottingham Trent University, University of London, Perugia University, University of Liverpool, University of Sheffield. Σπούδασαν Mechanical Engineering, Neurosciences, Systems Automation, Ιταλική γλώσσα, Ιταλική ιστορία και πολιτισμό. Και πολλοί άλλοι συνεργάτες μου βέβαια, όλοι με σπουδές σε ευρωπαϊκά είτε αμερικανικά πανεπιστήμια και με ειδικεύσεις διάφορες που είναι χρήσιμες για όλους εσάς τους φοιτητές και για όλους εσάς που θα σπουδάσετε. Όλοι οι συνεργάτες μου διδάσκουν ειδικά μαθήματα και όλοι μας βοηθούμε τους φοιτητές στις μελέτες τους. 99-427-689 το τηλέφωνο μας και στο Facebook Στέλιος Κατσαρής. Ας αρχίσουμε λοιπόν τώρα το δείγμα του μαθήματος μας Communicating with People. Είναι στα αγγλικά, είναι για να πάρετε μια ιδέα και να έχετε μια εικόνα του μαθήματος που διδάσκεται εδώ, σε αυτήν την αίθουσα, πίσω από αυτήν την άσπρη πόρτα. Να συμπληρώσω ότι τα μαθήματα διδάσκονται και στον δικό σας χώρο, αν θέλετε, τις μέρες και ώρες που εσείς θέλετε. The typical manager spends a large percentage of the workday in some form of communication with others. Communication is linked closely
to the managerial function of planning, organizing, staffing, leading, and evaluating. Downward communication consists of policies, rules, procedures, and the like that flow from top management to lower levels. Upward communication consists of the flow of performance reports and other information from lower to higher levels. Lateral or horizontal communication is essentially coordinative and occurs between and among individuals or departments on the same level. Diagonal communication cuts across the organization's chain of command, primarily as a result of line and staff relationships. The components of a communication model are the source, encoding the message, transmitting the message, receiving the message, decoding the message, and feedback. Informal as well as formal channels are important to communicational procedures. Important messages are passed not only by verbal means but by non-verbal ones as well. Non-verbal communication consists of sign language, action language, object language, and paralanguage. Αγαπητοί φίλοι, το δείγμα του μαθήματος μας έχει φτάσει στο τέλος του. Αν ενδιαφέρεστε για μαθήματα, παρακαλώ τηλεφωνήστε στο 99-427-689 σε μένα το Στέλιο Κατσαρή και ζητήστε μάθημα, management, marketing, finance, strategic marketing, digital marketing, είτε neuroscience, physics, chemistry, biochemistry, είτε κάποιο άλλο μάθημα στα αγγλικά είτε ελληνικά και εγώ είτε οι συνεργάτες μου θα σας το διδάξουμε. Σας υπενθυμίζω το email μας help.meletes@gmail.com. Μπορείτε και εδώ να μας στείλετε μήνυμα για να μας ζητήσετε μάθημα της δικής σας επιλογής. Με την ευκαιρία αυτή να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που από το 1994 μέχρι σήμερα μας υποστηρίζετε και μας εμπιστεύεστε. Και να ευχαριστήσω και τους ξένους φοιτητές που μας υποστηρίζουν και μας εμπιστεύονται όλα αυτά τα χρόνια. I thank you very much, all of you who have trusted us and asked us to give you any service related to your studies. Σας υπενθυμίζω ακόμα ότι σας βοηθούμε στις μελέτες σας, στα assignments και στα dissertations σας και επιβλέπουμε φοιτητές του MPhil και PhD, δηλαδή του Master της έρευνας και του δοκτοράτου. Μελετούμε σε online βιβλιοθήκες ακαδημαϊκές και είμαστε
updated, έχουμε γνώση όλων των τελευταίων εξελίξεων που αφορούν όλες σχεδόν τις σπουδές. Χρησιμοποιούμε σύγχρονα μέσα όπως computer Lenovo, ίντερνετ και λειτουργούμε από το πρωί μέχρι μετά τα μεσάνυχτα, καθημερινά, τα Σαββατοκυριακά και γιορτές και αρκετές μέρες του καλοκαιριού που είναι κάποιες σπουδές, γιατί εσείς το ζητάτε. Σας ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ και περιμένω τα τηλεφωνήματά σας, τα email σας και μηνύματα στο Facebook Στέλιος Κατσαρής.